προηγούμενο επεισόδιο. Ο Μπέγκι δεν ξέρει πώς να χειριστεί την επιστροφή του παλιού του φίλου Κιόγια. Νιώθει ότι έχει χάσει το σεβασμό του γιατί έγινε φίλος με τον Τζίνκα και τους φίλους του. Ο Κέντα ενθαρρύνει τον Μπέγκι και του λέει να πάει να δει τον Κιόγια αμέσως. Ο Μπέγκι ακολουθεί τη συμβουλή του νέου του φίλου. Αλλά όταν συναντά τον Κιόγια, βλέπει έναν εχθρό και όχι ένα παλιό φίλο. Ένας άγριος αγώνας Beyblade ξεκινά ανάμεσα στον Κιόγια, τον Μπέγκι και τον Κέντα. Οι δυνάμεις και οι ικανότητες του Κιόγια έχουν αυξηθεί πάρα πολύ. Το Bey του ο Rock Leon δημιουργεί ένα τυφώνα με την ειδική του κίνηση. Ο Μπέγκι και ο Κέντα πρέπει να κρατηθούν γερά αν θέλουν να επιβιώσουν από τον Κιόγια. Σκληρός αγώνας! Τζίνκα αντίο Κιόγια! Έρχεται καταιγίδα! Το ξέρω. Τζίνκα! Κέντα! Μπέγκι! Τζίνκα! Κέντα! Κέντα! Ο Κιόγια διέλυσε τους κυνηγούς. Και έκανε αυτό στο Μπέγκι! Δεν καταλαβαίνω! Δεν ήταν πραγματικοί φίλοι! Δεν ξέρω! Το να μας νικήσεις δεν σου είναι αρκετό! Πήγαινε λοιπόν και πες στο Τζίνκα ότι ο Κιόγια επέστρεψε και θα τον καταστρέψει. Τζίνκα! Έλα πιο κοντά! Έλα, Τζίνκα! Ησύχασε, Μπέγκι. Δεν πρέπει να μιλάς, ξεκουράσου! Ο Κιόγια δεν είναι ο εαυτός του. Δεν είναι ο άνθρωπος που θα έκανε κάτι τέτοιο. Κάτι του συνέβη. Κάτι πολύ κακό σίγουρα. Σε οικετεύω. Σε παρακαλώ. Δείξε στον Κιόγια τι πραγματικά σημαίνει ένας αγώνας Beyblade. Νοιάζεται ακόμα για τον Κιόγια, παρόλο που του έκανε όλα αυτά. Αυτή είναι η τελευταία μου επιθυμία. Κάτω για μένα. Τζίνκα, Τζίνκα. Στο υπόσχομαι. Μπέγκι! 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 Μίλησέ μου! Μπέγκι! Θα πας στα αλήθεια! Πρέπει να επαναφέρω τον Κιόγια στα λογικά του. Ναι, μα... Μην ανησυχείς, δεν θα χάσουμε αυτή τη φορά. Σωστά λέω, πήγασε. Κιόγια Κατεγκάμι. Τζίνκα, Χαγκάνε. Συναντιόμαστε ξανά, αλλά αυτή τη φορά θα σε νικήσω και θα ζητάς έλεος. Αυτό που λες δεν είναι αγώνας Beyblade. Αλήθεια? Τότε τι ακριβώς είναι, για πες μου. Θα σου δείξουμε. Ο Πίγασος κι εγώ. Αλήθεια? Θα το δούμε αυτό. Τρία! 2, 1, Ρίξτε τις βούρες! Εξαιρετικό. Πολύ νόστιμο.
Να τρώει κανείς πίτσα πεπερόνι με μαχαιροπύρουνα είναι πιο πολιτισμένο από το να τρώει με τα χέρια. Και αυτή εδώ η πορτοκαλάδα συνοδεύει τέλεια αυτή τη δυνατή γεύση. Να σας παρουσιάσω το κυρίως πιάτο, κύριε. Υπέροχα, σε ευχαριστώ πολύ. Φαίνεται εξαιρετικά νόστιμο. Πήγασε! Λιόν! Προσπαθούν να μετρήσουν ένα στον άλλο. Ο αγώνας δεν ξεκίνησε ακόμα. Θα τα καταφέρεις, Τζίγκα! Πώς μπόρεσες να το κάνεις αυτό στο Μπέγκι? Δεν ήταν ο φίλος σου! Ο Μπέγκι, φίλος μου! Έτσι το λέτε. Δεν αξίζει ούτε την ανάσα μου να ξοδέψω για αυτόν. Να πάρει! Σε αυτόν τον κόσμο επιβιώνει ο καλύτερος. Μόνο ο πιο δυνατός θα τα καταφέρει. Η μοίρα των αδύναμων σε αυτόν τον κόσμο είναι να τους λιώσω στην παλάμη μου. Θα γίνω το πιο δυνατό θηρίο. Θα νικήσω όλους τους Μπλέιντερ του κόσμου και θα σταθώ στην κορυφή μόνος. Σε αυτόν τον κόσμο υπάρχει θέση μόνο για ένα βασιλιά των θηρίων. Εμένα, τον Κιόγια. Ο Μπέγκι είχε δίκιο για σένα. Τα έχεις χάσει τελείως. Τι? Αν μείνεις μόνο εσύ στον κόσμο, τότε τι θα γίνει? Αυτό που επιθυμείς μου φαίνεται πολύ χαζό. Δεν είναι έτσι ο αγώνας Μπέι, Κιόγια. Στη ζωή είσαι ή νικητής ή ηττημένος. Το ίδιο ισχύει σε έναν αγώνα Μπέι. Όχι! Να χρησιμοποιείς το πνεύμα σου, αυτό είναι το Beyblade. Τέλεια! Πώς σου φαίνεται αυτό για το πνεύμα σου? Θα σε διαλύσω σαν κουνούπι. Θα σε διαλύσω για να μην αγωνιστείς ξανά. Ήρθε η ώρα να σε τελειώσω. Αρκετά, Κιόγια! Να θυμάσαι το όνομά μου στους εφιάλτες σου. Θα γίνεις κι εσύ θύραμά μου. Είναι δυνατός! Η δύναμη περιστροφής και η ταχύτητα είναι σε απίστευτα υψηλό επίπεδο. Έλα, Λιόν! Διάλυσε τον! Δεν ακούς τίποτα, έτσι, Κιόγια! Δεν πρέπει να χάσω. Όχι αυτόν τον αγώνα. Όχι από αυτόν τον Κιόγια. Εντάξει, πάμε, πήγασε! Λυπάμαι, δεν θα πας πουθενά! Αυτή είναι η επίθεση τείχους του Λιόν. Ωραία, ο Τζίγκα έχει ήδη νικήσει αυτή την ειδική κίνηση. Πήγασε, πήγαινε πάνω! Σε πιάσα! Αστρική επίθεση του Πίγασου! Λάθος κίνηση. Τι είπες? Νομίζεις αλήθεια ότι δεν έχω μάθει νέα κόλπα? Μια νύχτα στο φαράκι του λύκου με βοήθησε να βρω τις δυνάμεις μου. Η κίνηση δεν θα πιάσει. Δεν είναι η επίθεση τείχους του Λιόν. Πρόσεχε, Τζίγκα! Δες τη νέα μου ειδική κίνηση. Άγριος άνεμος δράκωμα του Λιόν. Πήγασε, πρόσεχε! Έχεις πρόβλημα? Αυτό αλλάζει τα πάντα! Δεν μπορώ να επιτεθώ στο κέντρο του τυφώνα! Απέφυγε το! Δεν υπάρχει μέρος να κρυφτείς! Πήγασε! Εδώ τελειώνουν όλα για Ο σένα! άνεμος είναι πολύ δυνατός! Πρέπει να κάνω κάτι! Πήγασε!
Παράτατα! Δεν πρέπει να χάσουμε! Μπορείς να τα καταφέρεις, Πίγασε! Μια τέτοια επίθεση είναι απλώς άχρηστη! Τι καταιγίδα! Ω! Είναι τυφώνας αυτό! Αυτό είναι! Μπορεί να είναι... Θα είναι αγώνας Μπέι. Τώρα διάλυσε τον. Χωρίς έλεος. Τέλειωσε, μαχούς, νίκησα! Πίγασε! Μοναδικό. Όπως το περίμενα από τον πολεμιστή που εκπαίδευσα. Ο Μπλέιντερ Θηρίο. Ο βασιλιάς των θηρίων Κιόγια Τατεγκάμι. Πρέπει να σκέφτω γρήγορα! Οι επιθέσεις του Πίγασου δεν κάνουν τίποτα! Δεν μπορώ να αποφύγω τις επιθέσεις του Λιόν! Όχι! Ο Πίγασος επιβραδύνει! Η περιστροφή του κοντεύει να σταματήσει. Όχι! Τα φτερά του Πίγασου πέφτουν! Πραγματικά δεν μπορώ να νικήσω τον Κιόγια! Τι τρέχει, νόμιζα ότι θα με διδάξεις τι πραγματικά είναι ένας αγώνας Μπέι. Μάλλον θα σου μαθώ εγώ κάτι. Τζίνκα! Τζίνκα! Μη φοβάστε! Συγκεντρωθείτε! Μπέγκι! Μη βάζετε τα κεφάλια μέσα σαν τις χελώνες! Όταν ο φίλος σας κινδυνεύει πρέπει να τον ενθαρρύνετε! Τζίνκα, μην τα παρατάς! Έλα, Τζίνκα, είσαι ο καλύτερος! Ναι! Είναι όλοι εδώ! Δεν μπορούσα να λείπω. Είμαι κι εγώ μαζί σου, Τζίνκα. Έλα, φέρε πίσω τον Κιόγια μας που μας άρεσε. Ο Τζίνκα παίρνει εκδίκηση για μένα. Είναι πολύ συγκινητικό. Τι? Δεν καταλαβαίνεις τίποτα, έτσι. Είμαστε όλοι εδώ για σένα, Τζίνκα. Σε υποστηρίζουμε. Ναι, μπορείς να τα καταφέρεις, Τζίνκα. Μπράβο, ναι. Πιστεύουμε σε σένα, Τζίνκα. Φυσικά, Τζίνκα! Γιατί ξέχασες το πιο σημαντικό πράγμα! Δεν αγωνίζομαι μόνος! Ποιος χρειάζεται κόσμο για να τον ενθαρρύνει? Στο μόνο που μπορείς να βασιστείς είναι η δύναμή σου. Κάποιος κλαίει! Τι? Λιόν, εσύ είσαι! Κατάλαβα! Ακόμα κι εσύ είσαι λυπημένος, Λιόν, με το νέο Κιόγια. Τι μουρμουράς εκεί πέρα? Καταλαβαίνω! Κρατήσου γερά! Θα του δείξω! Κατάλαβε, Τζίνκα. Τι ετοιμάζει τώρα? Δεν έχει σημασία τι θα κάνεις. Τα Σίτο και οι φίλοι δεν θα σε σώσουν. Λυπάμαι. Θα σε εκτινάξω ως την άκρη της γης. Ετοιμάσου για τη νέα μου ειδική κίνηση που έφτιαξα για αυτόν τον σκοπό. Έχει κι άλλη ειδική κίνηση. Μα ο άγριος άνεμος δάγκωμα του Λιόν είναι ήδη πολύ δυνατό. Τέλεια! Βρυχάτε! Έφερε κι άλλο άνεμο πιο δυνατό! Βρυχήσου, Λιόν! Ειδική κίνηση! Ρηπή καταστροφή του βασιλιά Λιόν! Τι ήταν αυτό! Νίκησε αυτό, σκληρέ! Τζίνκα, πρόσεχε! Όχι, πήγασε! Εμπρός χόρεψε! Θα σε καταπιούν οι μανιασμένοι τυφώνες! Χόρεψε μέχρι να γίνεις σκόνη! Είναι απέσιο! Μην τον ακούς, πήγασε! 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 Πήγασε!
Λοιπόν, αρκετά! Χάνετε το χρόνο σας και οι φωνές είναι ανώφελες! Όχι, δεν είναι ανώφελες! Τι? Δεν είναι έτσι ο αγώνας, Μπέι Κιόγια! Το ξέρω τώρα αυτό. Προσπάθησα μόνο με τη δύναμή μου. Σκεφτόμουν μόνο τη νίκη. Αλλά έκανα λάθος. Και οι φωνές των παιδιών μου το θύμισαν αυτό, Κιόγια. Πού το πας? Στο Beyblade δεν γίνεσαι πιο δυνατός από μόνος σου. Όταν δέχεσαι μια πρόκληση, παίρνεις ό,τι σου δίνει ο αντίπαλος και αυξάνεις την επικοινωνία ανάμεσα σε σένα και τον Μπέι σου. Τότε αρχίζεις να γίνεσαι πιο δυνατός. Όσο ακούω τις φωνές των φίλων που αγωνίστηκα μαζί τους, πώς μπορώ να χάσω? Ναι, σωστά! Θα τα πάρω όλα από σένα. Τη δύναμή σου, το θυμό σου, την απελπισία σου. Και θα πάρω ακόμη και τη θλίψη του Λιόν. Η θλίψη του Λιόν! Τι έπαθε ο Λιόν! Δείτε εκεί! Α, είναι! Ο Πίγασος περιστρέφεται πιο γρήγορα! Όταν το χτυπάει ο τυφώνας χρησιμοποιεί τη δύναμή του για να μπορέσει να αυξήσει την περιστροφή! Ο Πίγασος απορροφά όλη τη δύναμη από το Λιόν! Τι γίνεται εδώ? Όταν πήρα όλη την ενέργεια που είχες, μπόρεσα να γίνω πιο δυνατός. Μπορώ να επαναφέρω και όλα τα φτερά που έχασε ο Πίγασος. Είναι αδύνατον! Τι μπορεί να καταλάβει κάποιος σαν και σένα για μένα? Προσπάθησε να νικήσεις αυτό! Καλά να πάθεις. Μίλα όσο θες. Εδώ τελειώνουν όλα. Είχαμε ένα καλό αγώνα, αλλά το αστείο τελείωσε. Έχασες. Όχι, δεν τελείωσε. Ο Πίγασος ακόμη περιστρέφεται, φίλε. Μην είσαι ανόητος. Πώς το ξέρεις αυτό? Γιατί ακούω τον Πίγασο να με φωνάζει. Πίγασε! Τα άστρα συνδέονται με άλλα αστέρια και δημιουργείται ένας αστερισμός. Τα Μπέι συνδέονται με άλλα Μπέι και δημιουργείται δεσμός. Ένας αγώνας Μπέι δεν είναι η καταστροφή του αντιπάλου. Είναι η δημιουργία μιας φιλίας μέσα από τον αγώνα. Δεν χρειάζομαι φιλία. Πάλεψα και επιβίωσα μόνος μου. Όταν ήμουν σε αυτή την καταραμένη κοιλάδα, ακόνησα τα δόντια μου για να σε κατασπαράξω. Δεν ήσουν μόνος. Τι ήταν αυτό? Θυμήσου το πνεύμα του Μπλέιντερ που πήρες μαζί σου, αλλά άφησες πια. Πίγασε! Αυτός είναι ο δεσμός ανάμεσα σε μένα και τον Πίγασο. Επίθεση ρηπή μετεωρίτων Πίγασου! Η ρηπή καταστροφής του βασιλιά Λιόν! Λιόν! Σωστά! Ήσουν πάντα στο πλευρό μου! Το θυμάμαι! Τελείωσε! Νίκησε! Έχασα! Αλλά... δεν ήμουν ποτέ μόνος. Ταυρός Κιόγια! Τζίγκα! Τι είναι αυτό? Αυτό το ελικόπτερο! Ήταν ένα υπέροχο δείπνο. Πίνω στη νίκη σου, Τζίνκα Χαγκάνε. Ξέρω ποιος είσαι. Είσαι ο Ντότζι.